Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που ο πόνος δεν είναι απλώς μία σωματική αίσθηση, αλλά μετατρέπεται σε μια ομίχλη που καλύπτει τα πάντα γύρω μας, κρύβοντας το φως, την ελπίδα και την αίσθηση του μέλλοντος. Σε αυτές τις στιγμές το σώμα φωνάζει, αλλά η ψυχή ουρλιάζει σιωπηλά, αναζητώντας μία απάντηση, ένα σημάδι, μία διαβεβαίωση ότι αυτό το μαρτύριο δεν είναι μάταιο και ότι το τέλος του πόνου είναι κοντά. Συχνά, όταν βρισκόμαστε στο κρεβάτι του πόνου ή όταν βλέπουμε έναν αγαπημένο μας να υποφέρει, νιώθουμε ότι ο Θεός έχει απομακρυνθεί, ότι η σιωπή του είναι ένδειξη εγκατάλειψης. Όμως, η πνευματική πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική και συχνά αντίθετη από αυτό που οι αισθήσεις μας αντιλαμβάνονται. Η θεραπεία δεν είναι πάντα ένα ξαφνικό γεγονός. Είναι μια διαδικασία, ένα ταξίδι που προετοιμάζεται μυστικά μέσα στα κύτταρα του σώματος και στα βάθη της ψυχής, πολύ πριν εκδηλωθεί εξωτερικά. Σήμερα θα ανοίξουμε τα πνευματικά μας μάτια για να δούμε πέρα από το προφανές, καθοδηγούμενοι από έναν Άγιο που γνώριζε τον ανθρώπινο πόνο όσο λίγοι στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ο Άγιος Λουκάς ο Ιατρός, αρχιεπίσκοπος Συμφερουπόλεως και Κριμαίας, δεν ήταν μόνο ένας κορυφαίος επιστήμονας που κρατούσε τον ιστέρι με το ένα χέρι, αλλά και ένας γίγαντας της πίστης που κρατούσε το σταυρό με το άλλο. Αυτός ο Άγιος που χειρούργησε χιλιάδες σώματα και θεράπευσε αμέτρητες ψυχές, μας άφησε μια πολύτιμη πνευματική παρακαταθήκη. Μέσα από τα γραπτά του, τη ζωή του και τα θαύματά του αποκαλύπτεται ότι η θεραπεία στέλνει προειδοποιητικά μηνύματα, προάγγελους που μας ενημερώνουν ότι η χάρη του Θεού έχει αρχίσει να ενεργεί, ακόμη και αν εμείς νιώθουμε ακόμα τον πόνο. Υπάρχουν τρία συγκεκριμένα σημάδια, τρεις πνευματικές καταστάσεις που αν τις εντοπίσεις στον εαυτό σου ή στον άνθρωπο που φροντίζεις, σημαίνει ότι η θεϊκή επέμβαση δεν είναι απλώς μία πιθανότητα, αλλά μία διαδικασία που βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη. Αν έχεις έστω και ένα από αυτά τα τρία, τότε πρέπει να ετοιμάζεσαι, διότι η λύτρωση πλησιάζει. Δεν πρόκειται για δυσιδαιμονίες, αλλά για πνευματικούς νόμους που λειτουργούν με την ίδια ακρίβεια που λειτουργούν οι φυσικοί νόμοι στο χειρουργικό τραπέζι. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η κατανόηση αυτών των σημείων μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που βιώνετε τη δοκιμασία σας και να επιταχύνει μέσω της πίστης το θαύμα που περιμένετε. Για να κατανοήσουμε βαθιά τη φύση της θεραπείας και πώς αυτή προσεγγίζει τον άνθρωπο, πρέπει πρώτα να κάνουμε μια γενναία και ειλικρινή διάγνωση της κατάστασής μας, όχι μόνο ιατρικά, αλλά υπαρξιακά και πνευματικά. Ζούμε σε μια εποχή που έχει θεοποιήσει την υγεία του σώματος, αλλά έχει παραμελήσει τραγικά την υγεία της ύπαρξης. Όταν αρρωσταίνουμε, ο σύγχρονος άνθρωπος βλέπει την ασθένεια ως έναν εχθρό που πρέπει να εξοντωθεί άμεσα, ως ένα τεχνικό πρόβλημα σε μια καλοκουρδισμένη μηχανή. Τρέχουμε στους γιατρούς, παίρνουμε τα φάρμακα και πολύ καλά κάνουμε, καθώς η επιστήμη είναι δώρο Θεού, αλλά συχνά σταματάμε εκεί. Ξεχνάμε ότι ο άνθρωπος είναι ψυχοσωματική οντότητα. Δεν είμαστε απλώς σάρκα και οστά, είμαστε πνοή Θεού, ενδεδειμένοι με χώμα. Ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας αποτελεί το τέλειο παράδειγμα για να γεφυρώσουμε αυτό το χάσμα μεταξύ επιστήμης και πίστης, μεταξύ του ορατού πόνου και της αόρατης χάρης. Σκεφτείτε τη ζωή του. Ένας άνθρωπος που σπούδασε την ανατομία του ανθρωπίνου σώματος με κάθε λεπτομέρεια. Γνώριζε πού περνάει κάθε νεύρο, πώς λειτουργεί κάθε όργανο, πώς η ασθένεια διαβρώνει τους ιστούς. Όμως, ταυτόχρονα, ήταν ένας άνθρωπος που βίωσε διωγμούς, εξορίες, φυλακίσεις και βασανιστήρια στην παγωμένη Σιβηρία. Είδε τον θάνατο κατάματα αμέτρητες φορές, όχι μόνο στα χειρουργεία, αλλά και στη δική του ζωή. Και όμως, μέσα σε αυτή την κόλαση του πόνου, ανακάλυψε τον παράδεισο της θεϊκής παρουσίας.
Η διάγνωση που μας προσφέρει ο Άγιος Λουκάς είναι συγκλονιστική. Η ασθένεια, λέει, δεν είναι τιμωρία, είναι ένα καμίνι. Όπως ο χρυσός μπαίνει στη φωτιά όχι για να καταστραφεί, αλλά για να καθαριστεί από τις προσμίξεις και να λάμψει, έτσι και ο άνθρωπος εισέρχεται στη δοκιμασία της ασθένειας. Το πρόβλημα ξεκινά όταν βλέπουμε τον πόνο ως κάτι άδικο. Η αίσθηση της αδικίας, γιατί σε εμένα, Θεέ μου, είναι αυτή που μπλοκάρει την πνευματική μας η κυκλοφορία και εμποδίζει τη χάρη να λειτουργήσει θεραπευτικά. Ο Άγιος μας διδάσκει ότι πριν έρθει η σωματική ίαση πρέπει να προηγηθεί μια εσωτερική μυστική αλλαγή. Η ασθένεια του σώματος είναι συχνά, αν και όχι πάντα, μια αντανάκλαση ή ένα αποτέλεσμα μιας βαθύτερης πνευματικής ανάγκης για επαναπροσανατολισμό. Ας εξετάσουμε τα συμπτώματα της ψυχής όταν βρίσκεται μπροστά στην ασθένεια. Το πρώτο σύμπτωμα είναι ο φόβος. Ένας φόβος παγωμένος που παραλύει τη λογική και την πίστη. Ο φόβος αυτός δεν είναι απλώς για τον πόνο, αλλά για το άγνωστο, για την απώλεια του ελέγχου. Ο σύγχρονος άνθρωπος θέλει να ελέγχει τα πάντα. Η ασθένεια μας υπενθυμίζει βίαια ότι δεν είμαστε εμείς οι κυρίαρχοι της ζωής. Αυτή η απώλεια ελέγχου μας προκαλεί πανικό. Το δεύτερο σύμπτωμα είναι η απομόνωση. Ο άρρωστος νιώθει ότι κανείς δεν μπορεί να καταλάβει ακριβώς τι περνάει. Ακόμα και αν είναι περιτριγυρισμένος από αγαπημένα πρόσωπα, νιώθει μόνος μέσα στο σώμα του που υποφέρει. Αυτή η μοναξιά μπορεί να οδηγήσει σε απελπισία. Το τρίτο σύμπτωμα είναι η θλίψη, μια βαριά μολυβένια αίσθηση που μας κάνει να πιστεύουμε ότι το φως δεν θα ξαναγυρίσει ποτέ. Ωστόσο, ο Άγιος Λουκάς έρχεται να ανατρέψει αυτή την εικόνα. Μας λέει ότι ακριβώς εκεί, στο σημείο που ο άνθρωπος σηκώνει τα χέρια ψηλά και παραδέχεται την αδυναμία του, εκεί ξεκινά η δύναμη του Θεού. Η ιστορία της ιατρικής και της αγιολογίας είναι γεμάτη από περιπτώσεις όπου η ιατρική λογική έλεγε τέλος, αλλά η πνευματική πραγματικότητα έλεγε αρχή. Η θεραπεία δεν είναι απλώς η εξαφάνιση των συμπτωμάτων. Είναι η αποκατάσταση της ολότητας του ανθρώπου. Είναι η στιγμή που ο παλιός άνθρωπος, ο γεμάτος εγωισμό, άγχος και προσκόλληση στα υλικά, αρχίζει να πεθαίνει και γεννιέται ένας νέος άνθρωπος, πιο ταπεινός, πιο σοφός, πιο κοντά στον Θεό. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Θεός δεν αδιαφορεί για το σώμα μας. Το σώμα είναι ο ναός του Αγίου Πνεύματος. Ο Χριστός θεράπευσε τυφλούς, χολούς, λεπρούς. Ο Άγιος Λουκάς, ως μιμητής του Χριστού, έκανε το ίδιο. Αλλά η θεραπεία ερχόταν πάντα ως αποτέλεσμα μιας συνάντησης της ανθρώπινης πίστης με τη Θεία Χάρη. Ο Άγιος Λουκάς χειρουργούσε πάντα κάνοντας το σταυρό του και ζωγραφίζοντας με ιώδιο το σχήμα του σταυρού στο σώμα του ασθενούς πριν την τομή. Αυτό δεν ήταν μια τελετουργική κίνηση ρουτίνας. Ήταν η ομολογία ότι εγώ κάνω την τομή, αλλά ο Θεός κάνει τη θεραπεία. Σήμερα, πολλοί από εσάς που ακούτε, ίσως βρίσκεστε σε αυτό το σκοτεινό δωμάτιο της αναμονής. Περιμένετε αποτελέσματα εξετάσεων, περιμένετε μια βελτίωση που αργεί, περιμένετε ένα θαύμα. Η αναμονή αυτή είναι ίσως πιο επώδυνη και από την ίδια την ασθένεια. Το μυαλό δημιουργεί σενάρια καταστροφής. Όμως, είναι ακριβώς σε αυτή την περίοδο της αναμονής που καλλιεργείται το έδαφος για το θαύμα. Ο Άγιος Λουκάς μας προτρέπει να μην κοιτάμε μόνο το ιατρικό, να ανακοινωθέν, αλλά να αφουγκραστούμε την καρδιά μας. Υπάρχουν αλλαγές που συμβαίνουν μέσα μας. Υπάρχουν λεπτές μετακινήσεις στην ψυχή μας. Η θεραπεία πλησιάζει όταν ο άνθρωπος σταματά να παλεύει εναντίον του Θεού για την ασθένειά του και αρχίζει να παλεύει μαζί με τον Θεό για τη σωτηρία του. Είναι μια λεπτή διαφορά, αλλά τεράστιας σημασίας. Όσο βλέπεις την ασθένεια ως κατάρα, μένεις στο σκοτάδι. Όταν αρχίζεις να τη βλέπεις ως δοκιμασία που μπορεί να σε οδηγήσει στο φως,
τότε έχεις κάνει το πρώτο βήμα προς την ίαση. Ο Άγιος Λουκάς, με την επιστημονική του ιδιότητα, γνώριζε ότι το σώμα έχει απίστευτες δυνατότητες αυτίασης, εφόσον το ανοσοποιητικό σύστημα λειτουργεί σωστά. Πνευματικά, το ανοσοποιητικό σύστημα της ψυχής είναι η πίστη και η ελπίδα. Όταν αυτά ενισχυθούν, τότε ενεργοποιούνται δυνάμεις που η ιατρική δεν μπορεί να εξηγήσει πλήρως. Επομένως, το πλαίσιο στο οποίο κινούμαστε σήμερα δεν είναι αυτό της μαγικής λύσης. Δεν μιλάμε για κόλπα για να πείσουμε τον Θεό. Μιλάμε για μια βαθιά υπαρξιακή στάση. Μιλάμε για την προετοιμασία του εαυτού μας να δεχτεί το δώρο. Γιατί η θεραπεία είναι δώρο. Και όπως κάθε δώρο απαιτεί χέρια ανοιχτά για να το παραλάβουν. Αν τα χέρια μας είναι σφιγμένα σε γροθιές από θυμό ή απελπισία, πώς θα δεχτούμε το δώρο της ίασης? Ο Άγιος Λουκάς έρχεται σήμερα να μας ζητήσει να ανοίξουμε τα χέρια μας, να χαλαρώσουμε την ένταση της ψυχής μας, να εμπιστευτούμε τον μεγάλο ιατρό. Η κατανόηση αυτής της αλήθειας είναι το θεμέλιο. Χωρίς αυτό το θεμέλιο, τα τρία σημάδια που θα αναλύσουμε στη συνέχεια θα φαίνονται απλώς ως τυχαία γεγονότα ή ψυχολογικές διακυμάνσεις. Αλλά για τον πιστό, για τον άνθρωπο που αναζητά ουσιαστικά, αυτά τα σημάδια είναι οι φάροι μέσα στη νύχτα που δείχνουν ότι το λιμάνι είναι κοντά. Είναι οι αποδείξεις ότι ο Άγιος Λουκάς είναι δίπλα στο προσκέφαλό μας, φορώντας την ιατρική του μπλούζα και το πετραχύλι του, έτοιμος να επέμβει. Ας εμβαθύνουμε τώρα στην ουσία της θεραπείας, όπως την αντιλαμβάνεται η Ορθόδοξη πνευματικότητα και όπως τη βίωσε ο Άγιος Λουκάς. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κατανοήσουμε είναι ότι ο Θεός δεν λειτουργεί με τον ανθρώπινο χρόνο. Εμείς βιαζόμαστε, θέλουμε την απαλλαγή εδώ και τώρα. Ο Θεός όμως, ως αιώνιος ιατρός, ενδιαφέρεται για τη μόνιμη θεραπεία, αυτή που αγγίζει την αιωνιότητα. Ο Άγιος Λουκάς δίδασκε ότι πολλές φορές ο Θεός επιτρέπει την ασθένεια να παραμείνει για λίγο, όχι επειδή δεν μπορεί να τη θεραπεύσει, αλλά επειδή λειτουργεί ως ένα πικρό φάρμακο που καθαρίζει παλιά τραύματα της ψυχής. Σκεφτείτε μια χειρουργική επέμβαση. Πριν ο χειρουργός κλείσει την πληγή και θεραπεύσει, πρέπει πρώτα να καθαρίσει το τραύμα, να αφαιρέσει το νεκρό ιστό, να βεβαιωθεί ότι δεν έχει μείνει ίχνος μόλυνσης. Αν βιαστεί να κλείσει την πληγή ενώ υπάρχει ακόμα μόλυνση μέσα, το αποτέλεσμα θα είναι καταστροφικό. Έτσι και ο Θεός πολλές φορές καθυστερεί την εξωτερική θεραπεία γιατί ακόμα εργάζεται στην εσωτερική μόλυνση, τον εγωισμό μας, την σκληροκαρδία μας, την έλλειψη συγχώρεσης προς τους άλλους. Η θεμελιώδης αρχή της λύσης βρίσκεται στη λέξη εμπιστοσύνη. Όταν ένας ασθενής μπαίνει στο χειρουργείο και του χορηγείται αναισθησία, παραδίδει κυριολεκτικά τη ζωή του στα χέρια του γιατρού. Δεν έχει πλέον κανέναν έλεγχο. Δεν μπορεί να κατευθύνει τον ιστέρι. Κοιμάται και εμπιστεύεται. Αυτή είναι η εικόνα της τέλειας πίστης. Πόσοι από εμάς όμως έχουμε τέτοια εμπιστοσύνη στον Θεό? Συνήθως θέλουμε να είμαστε ξύπνοι και να κατευθύνουμε εμείς το χέρι του. Του λέμε πώς να μας θεραπεύσει, πότε να μας θεραπεύσει και με ποιον τρόπο. Αυτή η έλλειψη εμπιστοσύνης είναι που συχνά καθυστερεί το θαύμα. Ο Άγιος Λουκάς μας καλεί να μπούμε σε αυτή την κατάσταση της πνευματικής αναισθησίας, δηλαδή της απόλυτης παράδοσης στο θέλημα του Θεού. Να πούμε, Κύριε, εσύ γνωρίζεις, εγώ πονάω, εγώ φοβάμαι, αλλά εσύ είσαι ο ιατρός. Κάνε ό,τι κρίνεις για το καλό της αθάνατης ψυχής μου και αν είναι θέλημά σου, θεράπευσε και το σώμα μου. Αυτή η προσευχή, όταν λέγεται με ειλικρίνεια και όχι απλώς με τα χείλη, έχει τη δύναμη να σεισμίσει τον ουρανό. Είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει την πόρτα του ελέους. Η θεραπεία λοιπόν ξεκινάει από μέσα προς τα έξω. Πρώτα θεραπεύεται η σχέση μας με τον Θεό, μετά ηρεμεί η ψυχή μας και τέλος, ως φυσικό επακόλουθο, ακολουθεί η αποκατάσταση του σώματος ή η ενδυνάμωσή του για να αντέξει. Γιατί, ας μην ξεχνάμε,
Υπάρχουν περιπτώσεις που η θεραπεία έρχεται με τη μορφή μιας υπερφυσικής δύναμης και υπομονής που είναι εξίσου θαυμαστή με την ίαση. Πριν προχωρήσουμε στα συγκεκριμένα σημάδια που αποκαλύπτουν ότι η θεραπεία είναι των πυλών, θα ήθελα να κάνω μια μικρή παύση. Αν νιώθετε ότι αυτά τα λόγια αγγίζουν την ψυχή σας, αν αισθάνεστε την ανάγκη για πνευματική στήριξη, υπάρχει τρόπος να συνδεθούμε περισσότερο. Σας προτρέπω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, ώστε να μην χάσετε κανένα πνευματικό εφόδιο που ετοιμάζουμε για εσάς. Κάντε like στο βίντεο ως ένδειξη αγάπης και συμπαράστασης σε όσους υποφέρουν. Και κάτι πολύ σημαντικό, γράψτε στα σχόλια από κάτω την εξής προσευχή. Άγιε Λουκά, ιατρέ των σωμάτων και των ψυχών, θεράπευσε το σώμα μου και φώτισε την ψυχή μου. Ας δημιουργήσουμε μια αλυσίδα προσευχής στα σχόλια. Μοιραστείτε το βίντεο με όποιον ξέρετε ότι χρειάζεται ειρήνη αυτή τη στιγμή. Αλλά ας επιστρέψουμε τώρα στα 3 σημάδια. Ας περάσουμε τώρα στο πρακτικό μέρος, στην καρδιά του μηνύματός μας. Πώς ξέρεις ότι η προσευχή σου εισακούστηκε? Πώς καταλαβαίνεις ότι ο Άγιος Λουκάς έχει αναλάβει την υπόθεσή σου? Η πνευματική εμπειρία και η διδασκαλία των πατέρων, σε συνδυασμό με τη ζωή του Αγίου Λουκά, μας αποκαλύπτουν τα εξής σημάδια. Το πρώτο σημάδι είναι η αλλαγή στη φύση της υπομονής σου. Συνήθως η υπομονή μας είναι σφιγμένα δόντια. Υπομένουμε βρίζοντας την τύχη μας, υπομένουμε με θυμό, μετρώντας τα δευτερόλεπτα μέχρι να τελειώσει το μαρτύριο. Όμως, όταν η θεραπεία πλησιάζει, συμβαίνει κάτι παράδοξο. Η υπομονή μετατρέπεται σε υπομονή μετά ευχαριστίας. Ξαφνικά σταματάς να κοιτάς το ρολόι, σταματάς να ρωτάς πότε θα τελειώσει. Αντίθετα, αρχίζεις να βρίσκεις νόημα μέσα στη δοκιμασία. Αυτή η αλλαγή δεν είναι ψυχολογική, είναι ενέργεια του Αγίου Πνεύματος. Ο Άγιος Λουκάς, όταν ήταν εξόριστος στον αρκτικό κύκλο ζώντας σε άθλιες συνθήκες, έγραφε στα γράμματά του ότι ένιθε μια παράξενη χαρά που υπέφερε για τον Χριστό. Δεν ήταν μαζοχιστής, ήταν ένας άνθρωπος που είχε αγγίξει την αιωνιότητα. Όταν λοιπόν δείτε τον εαυτό σας ή τον ασθενή σας να σταματάει να γκρινιάζει και να αποκτά μια γλυκιά, ήρεμη καρτερία, να ξέρετε το πνευματικό ποιή έχει φύγει, η φλεγμονή της ψυχής υποχωρεί, το σώμα θα ακολουθήσει. Είναι σαν τον πυρετό που σπάει. Πριν πέσει η θερμοκρασία, ο ασθενής αρχίζει να υδρώνει και να νιώθει μια ανακούφιση. Η πνευματική γαλήνη είναι ο υδρότας που δείχνει ότι ο πυρετός της δοκιμασίας σπάει. Το δεύτερο σημάδι είναι η απροσδόκητη ειρήνη εν μέσω της καταιγίδας. Φανταστείτε να βρίσκεστε σε ένα πλοίο που κλειδονίζεται από τεράστια κύματα. Το λογικό είναι να είστε πανικόβλητοι, να ουρλιάζετε, να τρέχετε δεξιά και αριστερά. Αντί για αυτό όμως, ξαφνικά νιώθετε μια απόλυτη ηρεμία να σας πλημμυρίζει. Γύρω σας ανησυχούν, οι γιατροί είναι προβληματισμένοι, οι συγγενείς κλαίνε, αλλά εσείς, ο ασθενής, νιώθετε ότι όλα θα πάνε καλά. Αυτή η ειρήνη δεν είναι φυσιολογική, είναι υπερφυσική. Είναι η ειρήνη του Θεού, η υπερέχουσα πάντα νουν. Ο Άγιος Λουκάς έχει εμφανιστεί σε πολλούς ασθενείς πριν από κρίσιμα χειρουργία. Πολλοί μαρτυρούν ότι ενώ έτρεμαν από το φόβο τους, ξαφνικά ένιωσαν ένα ζεστό χέρι να τους ακουμπά ή είδαν έναν ιερέα με άσπρη ιατρική μπλούζα στον ύπνο ή στο ξύπνιο τους να τους λέει «Μη φοβάσαι, εγώ θα χειρουργήσω». Αμέσως μετά ο φόβος εξαφανίστηκε. Αυτή η εξαφάνιση του φόβου είναι το σημάδι ότι η μάχη κερδίθηκε στο πνευματικό επίπεδο. Υπάρχει μια ιστορία για μια γυναίκα που είχε έναν σοβαρό όγκο. Οι γιατροί της έδιναν ελάχιστες ελπίδες. Εκείνη προσευχόταν στον Άγιο Λουκά κάθε μέρα. Μία μέρα ξύπνησε και δεν ένιωθε πια την αγωνία του θανάτου. Ένιωθε μια χαρά, σαν να πήγαινε σε γιορτή. Οι συγγενείς της νόμιζαν ότι παραλογίζεται από τα φάρμακα. Όταν πήγε για τις εξετάσεις, ο όγκος είχε συρρικνωθεί δραματικά. Η ειρήνη της προηγήθηκε της σωματικής απόδειξης.
Η ψυχή της το ήξερε πριν το μάθει το σώμα της και πριν το δουν οι ακτινογραφίες. Αυτό το δεύτερο σημάδι είναι ίσως το πιο καθοριστικό. Είναι η υπογραφή του Θεού στο συμβόλαιο της θεραπείας. Αν νιώθετε αυτή την ειρήνη, μην την αφήσετε να φύγει. Κρατήστε την, καλλιεργήστε την με προσευχή. Είναι το οξυγόνο που χρειάζεται το θαύμα για να αναπνεύσει και να ολοκληρωθεί. Μην αφήσετε τη λογική ή τα λόγια των άλλων να σας κλέψουν αυτή την εσωτερική βεβαιότητα. Πριν αποκαλύψουμε το τρίτο και πιο σημαντικό σημάδι, το οποίο αποτελεί και την κορύφωση της διδασκαλίας του Αγίου Λουκά, θέλω να σας ζητήσω κάτι. Αυτά τα λόγια δεν γράφτηκαν απλώς για να γεμίσουν το χρόνο σας. Γράφτηκαν για να γίνουν εργαλεία στα χέρια σας. Σκεφτείτε πόσοι άνθρωποι εκεί έξω υποφέρουν μόνοι τους, χωρίς ελπίδα, χωρίς να ξέρουν ότι υπάρχει ένας Άγιος Ιατρός που περιμένει να τους βοηθήσει. Με το να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο, γίνεστε κι εσείς μικροί Απόστολοι, μικροί βοηθοί του Αγίου Λουκά. Μπορεί ένα απλό share στο Facebook ή στο Viber να φτάσει σε έναν άνθρωπο που ετοιμάζεται να τα παρατήσει και να του δώσει τη δύναμη να συνεχίσει. Επίσης, αν θέλετε να εμβαθύνετε περισσότερο στη ζωή και τα θαύματα του Αγίου, υπάρχουν εξαιρετικά βιβλία και βίοι Αγίων που μπορείτε να αναζητήσετε. Η γνώση είναι δύναμη και η πνευματική γνώση είναι σωτηρία. Αλλά τώρα ας επιστρέψουμε στο πιο κρίσιμο σημείο. Το τρίτο σημάδι είναι αυτό που σφραγίζει τη θεραπεία. Το τρίτο σημάδι είναι το πιο παράδοξο και το πιο συγκινητικό απ' όλα. Είναι η στιγμή που ενώ εσύ πονάς, ενώ εσύ έχεις ανάγκη, η καρδιά σου ανοίγει και αρχίζεις να πονάς και να προσεύχεσαι για τους άλλους. Είναι η στιγμή που ο δικός σου πόνος σταματά να είναι το κέντρο του σύμπαντος και η αγάπη για τον πλησίον υπερβαίνει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Ο Άγιος Λουκάς, ακόμη και όταν ήταν τυφλός στα γεράματά του, ακόμη και όταν τα πόδια του δεν τον κρατούσαν, συνέχιζε να δέχεται ασθενείς, να τους ψηλαφίζει και να δίνει διαγνώσεις. Ξεχνούσε τη δική του αναπηρία για να θεραπεύσει την αναπηρία του άλλου. Αυτή η κατάσταση ονομάζεται αυθυπέρβαση. Όταν ο Θεός βλέπει έναν άνθρωπο που μέσα στο καμίνι της ασθένειάς του βρίσκει τη δύναμη να παρηγορήσει τον διπλανό του στο θάλαμο του νοσοκομείου, να πει έναν καλό λόγο, να προσευχηθεί για τον γιατρό του αντί να τον κατηγορεί, τότε ο Θεός συγκινείται βαθύτατα. Αυτό το σημάδι δείχνει ότι η ψυχή έχει θεραπευτεί πλήρως από τον εγωισμό. Και όταν η ψυχή θεραπευτεί από τον εγωισμό, τότε το σώμα δεν έχει πλέον λόγο να φωνάζει. Η ασθένεια έχει εκπληρώσει τον σκοπό της. Έχει μετατρέψει έναν εγωκεντρικό άνθρωπο σε έναν άνθρωπο της αγάπης. Τότε πολύ συχνά έρχεται η σωματική ίαση ως φυσική συνέπεια. Είναι σαν ο Θεός να λέει: το μάθημα ελήφθη, το σχολείο τελείωσε, τώρα μπορείς να βγεις στο προαύλιο υγιής. Έχετε παρατηρήσει ποτέ ανθρώπους με σοβαρές ασθένειες που λάμπουν από καλοσύνη, που ρωτάνε εσάς πώς είσαι, ενώ εκείνοι λιώνουν? Αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύ κοντά στο θαύμα, είτε στο θαύμα της πλήρους ίασης, είτε στο θαύμα της αγιότητας, που είναι η ανώτερη μορφή υγείας. Ο Άγιος Λουκάς μας διδάσκει ότι η αγάπη είναι το ισχυρότερο αντιβιωτικό για την ψυχή. Όταν αγαπάς, τα κύτταρά σου συντονίζονται με τη συχνότητα του Θεού και ο Θεός είναι ζωή. Συνεπώς, αν πιάσετε τον εαυτό σας να σκέφτεται με συμπόνια τους άλλους ασθενείς, αν η προσευχή σας αλλάξει από το «Θεέ μου, γιατρεψέ με» στο «Θεέ μου, ελέησον και τον αδελφό μου που υποφέρει δίπλα», τότε να χαίρεστε. Η θεραπεία σας έχει ήδη υπογραφεί στον ουρανό και κατεβαίνει στη γη. Ο Άγιος Λουκάς είναι δίπλα σας. Χαμογελάει μέσα από τη γενιάδα του και ετοιμάζει τα ουράνια εργαλεία του για την τελική επέμβαση. Ανακεφαλαιώνοντας, αδελφοί μου, το ταξίδι της ασθένειας είναι δύσκολο και τραχή, αλλά δεν είναι μοναχικό και δεν είναι χωρίς νόημα. Ο Άγιος Λουκάς, ο ιατρός, μας έδειξε τον δρόμο.
μας αποκάλυψε ότι η θεραπεία δεν είναι ένα τυχερό λαχείο, αλλά μια ιερή διαδικασία. Θυμηθείτε τα 3 σημάδια. Πρώτον, η αλλαγή της υπομονής σε δοξολογία και η έβρεση νοήματος. Δεύτερον, η ανεξήγητη, βαθιά ειρήνη που διώχνει τον πανικό και τον φόβο του θανάτου. Και τρίτον, η στροφή της καρδιάς προς τον πόνο του άλλου, η αγάπη που ανθίζει μέσα στα αγκάθια της δικής μας οδύνης. Αν βλέπετε αυτά τα σημάδια στη ζωή σας, κάντε κουράγιο. Το φως είναι πιο κοντά από όσο νομίζετε. Μην απελπίζεστε από τις ιατρικές γνωματεύσεις. Σεβαστείτε την επιστήμη, ακολουθήστε τους γιατρούς, αλλά εναποθέστε την ελπίδα σας στον Κύριο των δυνάμεων και στον Άγιό Του. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του πνευματικού οδηπορικού. Εύχομαι ο Άγιος Λουκάς να επισκεφθεί το σπιτικό του καθενός από εσάς, να ακουμπήσει το χέρι του εκεί που πονάτε και να φέρει την ίαση που τόσο ποθείτε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μεγαλώσει η παρέα μας. Αφήστε το σχόλιο σας με την προσευχή που είπαμε. Άγιε Λουκά, θεράπευσε την ψυχή και το σώμα μου. Κάθε σχόλιο είναι και ένα κερί αναμένο στην εικόνα του Αγίου. Μέχρι την επόμενη φορά, να έχετε την ευχή του Αγίου Λουκά και την υγεία του Θεού στις ζωές σας. Αμήν.